Η δουλειά ρίχνει χαλάζους. Δεύτερη φορά. Το έχει. Γεια σας παιδιά. Όπως βλέπετε πάνω έχει χιονίσει. Εχθές δυστυχώς δεν πρόλαβα να κάνω βίντεο. Βασικά όχι, δεν πρόλαβα. Προλάβαινα, απλά είχε πολύ ομίχλη και δεν είχε σηκωθεί. Αλλά σήμερα που έβαλε λίγο βαριά σηκώθηκε, οπότε φάνηκαν τα χιόνια. Είχε πιο πολύ εχθές, το είχε στρώσει όλο. Μέχρι εκεί πέρα το έχει στρώσει όλο αυτό. Και είχε φτάσει περίπου από τα 1400 μέτρα το χιόνι. Αλλά απλά σήμερα το έριξε, εχθές βασικά, επειδή χτύπαγε ο ήλιος. Έριξε και ένα χαλάζι. Πολύ μεγάλο, ήταν περίπου τόσο. Θα σας δείξω φωτογραφία μετά. Βασικά τώρα. Και έριχνε για πολλή ώρα. Αυτά. Σήμερα έβαλε βορειά. Και έχει ήλιο. Με σύννεφα, με κάποια σύννεφα. Η θερμοκρασία είναι γύρω στους 14 με 15 βαθμούς. Και πάνω στο βουνό πρέπει να είναι στους 6 με 7 βαθμούς. Δεν έχω κοιτάξει θερμοκρασίες, αλλά τόσο πρέπει να είναι. Αυτά είχα να πω. Γεια σας, τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Επίσης κάντε όλοι μια εγγραφή και ένα like στο βίντεο για να προωθηθεί και να πάμε στους 100 εγγραμμένους. Και όταν πάμε 100 θα ανοίξω ένα μεγάλο live που θα κρατήσει περίπου 10 λεπτά, όχι μισή ώρα. Και αυτά. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι.